Okay, let's go. Φτάσαμε μόλις στο ξενοδοχείο. Βασικά όχι, έχουμε ώρα που έχουμε φτάσει. Πήγαμε στο πρωινό, φάγαμε. Παιδιά, ο μπουφές είναι τεράστιος. Τώρα ήρθα εδώ στο δωμάτιο. Η βαλίτσα μου είναι ήδη μέσα, με περιμένει. Και να είμαστε. Ωραία η βαλίτσα μου. Τέλεια. Φανταστικά, φανταστικά. Εδώ θα είμαστε για τις επόμενες ημέρες. Όπως τακτοποιούσα τα πράγματα, μου χτύπησαν την πόρτα και έχω δωράκι. Αυτές είναι πληρωμένες διακοπές από τη Herbalife, να ξέρεις. Είναι δώρο. Αλλά για να δούμε και τι δωράκια έχουμε. Λοιπόν, για να δούμε. Μια τέλεια πετσέτα. Αγαπώ και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το χρώμα. Δεν θέλω να την ανοίξω όμως, να σου πω την αλήθεια, αλλά κοίτα πόσο cute είναι. Τέλεια. Λοιπόν. Oh my god, oh my god. Το σήμα της Herbalife, παιδιά, τέλειο. Αμά. Εντάξει, εντάξει. Απλά το λάτρεψα. Ωραία, μισό. Τέλειο. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε εδώ. Oh my god. Καταπληκτικό. Αχ, αυτή η Herbalife. Όλο δώρα μας κάνει. Θερμός. Σου κρατάει τη θερμότητα όπως ακριβώς θέλεις. Εντάξει. Θα με βλέπετε να κυκλοφορώ έτσι τώρα, να περπατάω. Τέλειο. Αλλά αυτό το λάτρεψα πάρα πολύ. Αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, και εδώ τι έχουμε. Έχουμε πατατάκια. Μισό. Πατατάκια. Μπάρες. Hydrate. Lift-off. Σοκολάτες. Τα πάντα όλα. Και να σου πω κάτι. Θα φτιάξω ένα lift-off τώρα. Πολύ γρήγορα. Είναι αυτό εδώ. Είναι ενεργειακό. Για εσένα που πίνεις πάρα πολλούς καφέδες μέσα στην ημέρα, αυτό εδώ πέρα το lift-off πραγματικά θα βρεις τη λύση σου στο να μην πίνεις πολλούς καφέδες και αυτό θα σου δώσει την ενέργεια την οποία αναζητάς. Θα το αφήσω να λιώσει όλο. Και αυτά, παιδιά. Καλές διακοπές. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε το σπα. Θερμαινόμενα. Λοιπόν, και εδώ πέρα βλέπουμε το fitness center. Γυμνάζουμε κορμιά. Για πάμε. Δυο. Γιατί κάθεστε. Γιατί δεν μπορώ να καταλάβω. Τώρα τα αφήσαμε. Εγώ, tourist. Είπα να κάνω λίγο διάδρομο για να κάψουμε καμιά θερμίδα, όχι τίποτα άλλο, τόσο που έχουμε φάει. Βασικά όχι, δεν έχουμε φάει πολύ σήμερα, αλλά από το βράδυ έχει παντού φαγητό και φαγητό, παντού.
Οι πισίνες που έχει, παιδιά, είναι τεράστιες, πάρα πολλές. Και εδώ πέρα βγαίνουμε στη θάλασσα. Κάνω μια βόλτα. Έχουμε έρθει για βραδινό, εντωμεταξύ δεν έχω προλάβει να σου δείξω το μπουφέ. Παιδιά, ο μπουφές είναι τεράστιος. Γενικότερα υπάρχει πάρα πολύ φαγητό σε όλα τα μέρη του ξενοδοχείου. Πολύ γλυκό. Με βλέπω συν 3 κιλά. Λοιπόν, το δωμάτιο έχει διάφορους φωτισμούς, να ξέρετε. Λοιπόν, πάμε να πατήσουμε off. Ωραία. Σου ανοίγει εδώ πέρα, το κρεβατιό ας πούμε μόνο. Έχει και κάτι ρομαντικά εδώ πέρα. Κοίταξε. Κοίταξε τώρα τι έκανε. Άνοιξε αυτό εδώ ας πούμε. Αυτό εδώ είναι το μπάνιο. Εδώ είναι το μπάνιο. Οπότε το έκανε, ξέρεις, λίγο πιο έτσι romantic. Και μετά αυτό... τώρα είναι στο romantic. Βλέπεις, άλλη φάση. Λοιπόν, θα κοιμηθούμε ρομαντικά σήμερα. Look at that, it's amazing. Look at that, it's amazing. It's amazing. Look at that, it's amazing. Look at that, it's amazing. It's amazing. Σήμερα έχει πάρα πολύ ωραία μέρα. Μάντεψε όμως ποιος δεν μπορεί να κάνει μπάνιο. Και δεν είμαι εγώ αυτή. Γιατί δεν μπορεί να κάνει μπάνιο? Δεν μπορώ να κάνω μπάνιο. Δεν μπορεί. Μπορείς να κάνεις μπάνιο. Εγώ μπορώ να κάνω. Θα κάνω σε λίγο. Μόλις τελειώσουμε θα βάλω το μαγιό. Θέλω να πάω στα σπα. Θα πάμε μετά, σταμάτα. Πόσο τέλεια είναι, παιδιά. Έχει πάρα πολύ ωραία μέρα σήμερα. Άραγε... Μόλις ζυγίστηκα. Λοιπόν, έχω βάλει ήδη 1 κιλό. Τέλεια. Καλά θα πάει αυτό. Ωραία.
Παιδιά, έχει πολύ φαγητό εδώ. Φάγαμε πάλι το μεσημέρι και τώρα ήρθα στο δωμάτιο, έβαλα πιτζάμες, έβγαλα τα ορόφα μου, τα παντεόλα. Ήρθα να κάνω λίγη δουλειά, η αλήθεια είναι, τώρα στο δωμάτιο. Έχουμε ένα Zoom meeting σήμερα στις 8 η ώρα για εσένα που θέλεις να ξεκινήσεις επαγγελματικά Herbalife και θέλεις βασικά να έχεις ένα έξτρα εισόδημα παράλληλα με αυτό που κάνεις. Και γι' αυτό το λόγο θα έχουμε ένα Zoom meeting σήμερα, το απόγευμα στις 8, ήρθα να προετοιμαστώ, ήρθα να μιλήσω στο τηλέφωνο με σένα που μου έχει στείλει το τηλέφωνό σου και θέλεις να ξεκινήσεις. Καλημέρα με αυτή την ιδέα εδώ, my god. Αυτά. Hey bro, hemen Allah'dan mükellel hey bro. Bize sağlık varsa bir gün toy bro. Kendimiz varmasa demey bro. Hey bro. Εδώ βγάζει πάγο και το βάζει στο σώμα σου, στο πρόσωπο παντού. Εδώ είναι το χαμάμ. Θα μπούμε μετά. Πάμε όμως πρώτα για σάουνα. Εδώ είναι σάουνα. Έκανα σάουνα, χαμάμ, αυτό με τον πάγο. Κάτσαμε, χαλαρώσαμε μετά και τώρα έχω μασάζ. Είμαι ήδη χαλαρή. Θα χαλαρώσω ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, σας αφήνω. Ωραία. Φουλ τέλεια. Η ώρα της χαλάρωσης. Φανταστικό. Κάναμε μασάζ. Σήμερα η μέρα βασικά ήταν η μέρα της χαλάρωσης. Και τώρα πάω να φτιάξω ένα ρόφημα. If you're done with your ex, move on to the next. If you're done with your ex, the only ex I want is extra money. No extra stress, no extra worries. If I don't find a next, I not in a hurry. I go eat some jollof and get thick like Molly. Cause you see this body, boy, you can't touch this. I
Επιστρέψαμε, είμαι σπίτι. Αυτό που έχω να πω, παιδιά, είναι ότι περάσαμε περάσαμε, παιδιά, πάρα πολύ ωραία. Ήταν πάρα πολύ ωραίες αυτές οι διακοπές, ήταν τα πάντα όλα πληρωμένα από τη Herbalife. Έπεσε πάρα πολύ φαγητό, φάγαμε πάρα πολύ, η αλήθεια είναι. Και ήταν όλα σε πάρα πολύ μεγάλη αυθονία. Και επίσης, αυτό που θέλω να πω, παιδιά, για αυτό το υπέροχο resort, ξενοδοχείο, έχω να πω, παιδιά, για το προσωπικό, ότι όλοι οι άνθρωποι εκεί ήταν τόσο ευγενικοί, τόσο χαμογελαστοί. Δηλαδή, αυτό είναι κάτι το οποίο δεν συμβαίνει συχνά. Αλλά πάρα πολύ φιλόξενοι, πάρα πολύ ευγενικοί, όλοι να σε εξυπηρετήσουν, χαμογελαστοί, πραγματικά ήταν το κάτι άλλο. Όμως τώρα είμαστε πίσω εδώ στη βάση μας και από σήμερα ξεκινάμε πολύ καλή διατροφή από τοξίνωση και επίσης σήμερα έχω πει να είμαι μόνο με ροφήματα. Έχω και την Νίνα εδώ πέρα. Σήμερα σκέφτομαι να είμαι μόνο με ροφήματα. Οπότε για τώρα πάω να φτιάξω μία φόρμουλα μαζί με εδόδημες ίνες, γιατί πρέπει να καθαρίσουμε ό,τι φάγαμε, παιδιά. Πρέπει να φύγουν απλά.